Της μόδας μας, τα κοριτσάκια μας είναι εδώ έτοιμα, δύνατα και ωραία. Και να ξέρα και τι παρουσιάζουν, γιατί έτσι που τα βλέπω στη μένα δεν μπορώ να καταλάβω. Θα σου πω εγώ, θα σε ενημερώσω αμέσως. JB Bournazos, παπούτσια από τα αγαπημένα καταστήματα JB Bournazos και συγκεκριμένα μπότες, φτιαγμένες από καταπληκτικά υλικά, υπέροχα δέρματα όπως πάντα, αλλά κυρίως αυτό που παίζει σημαντικό ρόλο στα παπούτσια είναι να κάνει την εμφάνισή μας μοναδική και ξεχωριστή. Γι' αυτό και εσείς δείτε τα και διαλέξτε αυτό που σας ταιριάζει καλύτερα. Are you ready, Boots? Start walking. I'm gonna walk all over you. I'm gonna walk all over you. Αυτό ήταν μόνο ένα μικρό δείγμα από τις υπέροχες μπότες που έχει ετοιμάσει φέτος για όλους εσάς ο οίκος JB Bournazos. Και αν θέλετε να δείτε ολοκληρωμένη τη συλλογή, δεν έχετε παρά να επικοινωνήσετε με το τηλέφωνο 210 32 55 580. 210 32 55 580. Να ευχαριστήσουμε τα κομμωτήρια Γκαλά για τα χτενίσματα των μοντέλων. Τα ρούχα τους ήταν από τα καταστήματα Θέσεις και τα κοσμήματά τους από τα Lalo Treasures. Μάλιστα.